Γεια σας παιδιά, τόσο είμαστε εδώ και σήμερα παίζουμε ένα βίντεο, παίζουμε game lore. Είμαι με τους φίλους μου, ο Jax και το Yasuo. Εγώ είμαι Άννη και αντίπαλο όπως βλέπετε θα έχω Yasuo. Το ADC του είναι πολύ δυνατό, αντίθετα με το δικό μας, και το δικό μας ADC είναι δυνατό, αλλά δεν μπορεί να κάνει όσα κάνει MF, εκτός από την DST. Ναι, η Τρισάνα δεν βοηθάει. Ναι. Και αντίπαλος Yasuo Έλληνας. Τόσο καλά. Τα λάσια της την Άννη τα έχω βελτιώσει, άσχετα ότι δεν έχω παίξει ποτέ Άννη σε βίντεο, αλλά τα έχω βελτιώσει σχετικά με την πρώτη φορά που έπαιξα. Και από ό,τι βλέπω ο Yasuo είναι νουμπάς. Εξαρτάται, θα δω στην πορεία όμως αν με χώνει. Μπορεί να είναι νουμπάς, αλλά μπορεί και να με χώνει. Δεν αρχίσαμε καλά. Χαλαρά. Δεν φταίω, πρόσεχε. Ωραία, θα... Όσοι δεν ξέρουν, με την Q η Άννη όταν σκοτώνει ένα creep παίρνει επιπλέον μάνα. Όσοι δεν το ξέρετε. Γιατί λίγα άτομα παίζουν Άννη πια. Παλιά παίζαν πολύ. Εγώ συνεχίζω. Δεν είμαι σίγουρος ο Yasuo πώς θα κινηθεί. Γι' αυτό πρέπει να προσέχω. Ακριβώς γι' αυτό πρέπει να προσέχω. Δεν έχω μάνα. Ήρθε ο φίλος μου. Έλα. What the fuck. Τέλος πάντων, ευρίασε. Δεν το θέλα. Περιμένω τι να κάνω τώρα. Δεν πειράζει. Βλακία μου καταρχήν μου το βάρεσα, αλλά έσκασε πολύ damage και το πήρα κατά λάθος. Ελπίζω να έρθει για γκάνγκ. Αν μου βοηθάει είναι ακριβώς, όχι να έρθει για γκάνγκ. Αν μου βοηθάει και να μην με αφήσει. Ο Yasuo πώς θα πάει. Ο Yasuo έχει αλλάξει lane. Αυτό είναι καλό γιατί μπορώ να φαρμάρω και να πουσάρω. Ενώ ο αντίπαλος Yasuo
ψοφάει. Πάλι καλά που το πήρε και ο Jax. Ήρθε Team Mid και δεν μ' αρέσει. Γιατί ο Team είναι αρκετά επικίνδυνος. Και έχει ένα. Θα παίξω κανονικά. Πρέπει να είμαι προσεκτικός. Κάπως έτσι δηλαδή. Ο τι μου τελικά ήταν παιχνιδάκι. Μπροστά στην Άννη. Τίμπερ φύγε μέσα από το tower. Βοήθαμε να φαρμάρω. Σε 6 λεπτά 34 φάρμ δεν είναι πάρα πολύ καλό, αλλά εντάξει. Ψήνεται. Ψόφισα. Έτσι κι αλλιώς ψοφούς έμπαινας. Το ξέρω. Το παραδέχεται κιόλας. Ο Φιντάρι. Εάν είναι ένας γερός παίχτης, αλλά εξαρτάται αν είναι φινταρισμένη. Ξέχασα να πω, αυτό το βίντεο μπορεί να κρατήσει περίπου μία ώρα, μισή ώρα, δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα. Εξαρτάται πόσα παιχνίδια θα αποφασίσουμε να παίξουμε. 48 farm πες στα 8 λεπτά. 50 αντ. $49. 50 να. Τουλάχιστον είμαι καλύτερα από τις άλλες φορές. Αλήθεια, τώρα πήγε 6 level. Τώρα μου πείτε, τον είχαν ξεφτυλίσει στο bot. Τον είχαν ξεφτυλίσει στο mid, αλλά και στο top. Πήρε ένα kill. Δεν πειράζει. Μπράβο Jax. Μια Q είναι. Αλλά δεν έχω μάνα που να. Ρε. Οκ. Όλα μια χαρά πάνε στο game. Για μένα δεν ξέρω τώρα. Και το bot πιστεύω καλά θα πάει. Εντάξει, δεν φυτάρουν MF. Τριστάν όμως έχει ίδιο σκορ με την MF. Τουλάχιστον δεν φιντάρουν. Αυτό είναι καλό. Και να μπαίνουν kill, όταν δεν φιντάρουν, φτάνει. Ήρθε ο προ Γιασούο. Θα με φάει κιόλας. Απλά Γιασούο μη με φας. Λυπήσουμε. Λυπήσουμε. Δεν το παίζω προ
αλλά ο Γιασού θα μπορούσε να με είχε εύκολα, απλά δεν το έπαιξε σωστά. Όσοι παίζουν να γράψουν κάτω στο σχόλιο και να πούνε τι build προτιμάνε. Καλά. Πάμε. Στα 62 δεν φαρμάρω τώρα. Σταματήσω να φαρμάρω και δεν μ' αρέσει. Αλήθεια τώρα. Thanks, Jax. Δεν θα το πάρω αυτή τη φορά. Την προλαβαίνει ή δεν την προλαβαίνει. Όπα. Είναι όλοι εκεί. Θα μου γράφει. Why? Δεν πειράζει να παίρνει με τα κλειδί του. Αλλά τι να κάνουμε. Από εδώ και πέρα θα τα αφήνω τα kill. Να πούμε. Ευτυχώς ο Τίμο και ο Γιασού δεν Όπα. Ο Γιασού πάει να ανέβει με 2-6. Μπορεί να γίνει και επικίνδυνος. Να μας το πάρουν και το game. Ωστόσο είμαστε προσεκτικοί. Όπα, ο Γιασού μια χαρά τα πάει. Ο Jax επίσης. Γενικά είμαστε μια χαρά. Η Stan τα έχει σκατώσει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Η Stan τα έχει σκατώσει αρκετά, όχι λίγο. Οκ, μπορεί να μην μ' ακούτε στα game όταν μιλάω. Θα αγοράσω καινούριο μικρόφωνο για να ακούγομαι. Θα δω πότε, αλλά θα αγοράσω. Μάλλον σύντομα. Για να μ' ακούτε πιο δυνατά. Εγώ πιστεύω το πιο σωστό στην Άννη είναι πρέπει να έχει ένα καλό farm και όχι kills. Θα το φάω, δεν θα το φάω. Δεν μπορώ. Δεν πειράζει, ψοφήσουμε και μια φορά. Θα προσπαθήσω να... Δεν θα σχολιάσω. Τώρα τι αισθάνεται πώς θα φύγει. Φύγετε. Run. Τρέξτε. No. Die. Να πάω κι εγώ στο πάρτι. Να.
Η Τριστάρα είναι πολύ noob. Από ό,τι καταλάβετε κι εσείς. Πέθανε. Απλά είμαι πολύ βιντεαρισμένος. Αυτό είναι το καλό. Και το farm είναι σκατά. Δεν θα το έλεγα καλό. Καλούτσικο μπορεί να το έλεγες, αλλά καλό όχι. Ευχαριστώ. Θυμάμαι ακόμα γιατί κάθομαι. Πάντως την κλείτωσα. Τώρα λέω να βγάλω αυτό και θα το βγάλω. Πάω πάλι μπότ. Α, όχι, έσπασα πύργο μύτη, γι' αυτό πάω μπότ να σπάσω με πύργο. Για να δούμε τα farm. Το farm τι γίνεται στο team. Με περνάει η Ασού. Έχω το δεύτερο καλύτερο farm. Για ένα. Για ένα. Όχι για πολύ, θα έχουμε ίδιο. Πιστεύω. Πάλι για ένα. Τέλος πάντων. Θέλω να με γράψετε στα σχόλια εκτός LOL τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίζω και αν γράψετε τουλάχιστον τι παίχτη να παίζω που σ' αρέσει. Βλακία που την έχω εκεί την κόκκινη. Καλύτερα. Μπει. Γιατί να χαλάσω το σκορ μου τζάμπα. Τα σε 197. Τον περνάω για ένα. Πάω από το μήτι να πουσάρω. Οι άλλοι προσπαθούν να σπάσουν τον bot, αλλά δεν το πολύ καταφέρνουν. Τουλάχιστον ο πύργος μας δεν κινδυνεύει. Ελάχιστο damage έχει φάει ο πύργος μου. Εντάξει. Πήγα 100 στα 19 λεπτά. Τι να πω. Τέλος πάντων, Δράκο Άστα kill και έλα Δράκο. Θεέ μου. Δεν πιστεύω να έρθει. Ναι. Πάμε για fight.
Ο Ζήλιαν τον έσωσε. Καλά, εγώ πάω τον αρχινάω και όποιος θέλει βοηθάει και ας ψοφήσω. Δεν με ενδιαφέρει. Ανοίγουμε και τον αρκούδο για βοήθεια. Τώρα ξυπνήσατε. Τέλος πάντων. Γενικά τώρα θα προσπαθώ να ανεβάζω βίντεο κάθε μέρα. Πάντως από αυτήν την εβδομάδα λίγο δύσκολο, μάλλον την άλλη. Τι μου. Τι μου πιστεύω τον έχω, αν τον μπω μέσα. Σώθηκα. Κάτσε μην έχει κανένα μανιταράκι. Μερικοί μου κάνω κυμπή, αλλά να μην έχει κανένα μανιτάρι. Ναι, είμαι έτοιμος. Για να κρύβω βλακία που το βάρεσα. Όχι, δεν έκανα βλακία. Θα με προλάβουνε. Δεν πειράζει. Το ψοφούσα. Για να δω κάτι. Ωραία. Πιστεύω ακούγομαι αρκετά. Θα το δω μετά. Τώρα τι να βάλω. Βάλω αυτό για λίγο τάγκ. Και μια πράσινη έτσι. Κάτσε. Αυτό γιατί το κρατάω ακόμα δεν έχω καταλάβει. Αυτό το που σπάσαν πύργο. Είναι το μόνο lane που σπάσαν πύργο. Αλλά τι να κάνουμε, γίνονται και αυτά. Ελπίζω να μην μας το γυρίσουν γιατί ο Γιασού άρχισε να φινταρίζεται. Να το φιντάρουν. Να. Μία άλλα kill στο Γιασού, please. Έλα σε μένα αν θες. Έλα σε μένα. Τι είσαι μου παρέσει, θα σε φάω πάντως. Δεν πειράζει, έφαγα άλλη. Αλλά δεν το περίμενα αυτό. Ότι θα βγουν τόσα πολλά άτομα. Οπα, βλακή μου. Ένα vs ένα vs ένα. Γεια σου. Χαλάω το σκορ μου τζάμπα και νευριάζω.
Γιατί μπαίνει. Αφού μπαίνεις τώρα πρέπει να κάτσω γιατί θα μου λες. Γιατί δεν μπήκες, γιατί δεν μπήκες. Δεν μπορώ, Θεέ μου. Ο Γιασού και ο Ζίλιαν δεν υπάρχουν πουθενά. Στο χάρτη είναι εξαφανισμένοι. Είναι εξαφανισμένοι. 2 άτομα παίζουμε, εγώ και ο Γιώργος. Θα πεθάνουμε από μανιταράκια. Τι κάνει? Τι κάνεις? Πάω να πάω καμιά μπλε. Άστε ότι έχω πολύ μάνα, αλλά πάω να πάρω μια μπλε. Την έχω, πιστεύω, άνετα. Το δράκο δεν ξέρω αν τον έχω. Όπα, τι μου θέλει να σμπρώξει. Κακό αυτό. Ψόφισε. Καταφέρει ο Αρκούδης να το σώσει το tower. Τα κατάφερε. Ωραία. Έλα Τζάξ, μπορείς. Μπορείς. Σκοτώθηκε. Ωραία, μάλλον θα το συνεχίσω το βίντεο. Θα μπει. Τι θα πας. Να δω τι θα πάνε για να δω τι θα πάω. Θα πάτε.
Όχι αυτήν, ρε, δεν θέλω αυτήν. Πάμε normal. Προτιμώ το normal. Δεν έχει lane σε αυτό. Δεν ξέρω αν έχει παίξει. Βγήκαν. Βγήκε, ξαναμπαίνω. Τι να πάρω, για να δούμε. Μας πήρε έτσι. Ο άλλος Λισίν. Ο άλλος Γιασούο. Τάγκ δεν έχουμε. Κάσαντιν. Πρώτη φορά μπαίνει και οι δύο. Το έχω κάλι. Κάλι. Μπράβο. Για λόγω γιατί δεν είχα ability. Έπαιζα με rooms για σου. Τόσο καλά. Άρα θα ξέρουν τι πρέπει να κάνουμε σε αυτήν την πίστα. Λάμ. Πάμε. Σκοτώ. Ναι. Δεν ξέρεις μπίστα. Τώρα μπορώ να έχω βάλει πολύ δυνατό τον ήχο και να σπάω αυτιά. Τύμπανα για να κρύβει. Πάμε. Για να δούμε. Δεν είναι παίχτες με εκείνοι που είδατε, είναι απλά αυτή η πίστα. Δεν είναι κάποιους συγκεκριμένους παίχτες. Για σου οι αντίπαλοι σίγουρα θα έχουν Z. Λυσίν δεν είμαι σίγουρος. Το είπα. Νταϊάννα. Είναι επικίνδυνη, αλλά μπορούμε να την τρώμε εύκολα. Γκολτάσει η Καταρίνα. Δύσκολο εκεί. Το κακό σε αυτή πιστεύω ότι δεν μπορούμε να πάρουμε τάγκ. Και αντίπαλοι είναι team, 2 άτομα. Με κάλλη σχετικά δεν ξέρω να παίζω σχεδόν καθόλου, αλλά θα προσπαθήσω. Ο Zed έχει το legendary skin του Deer. Ωραίο κονίδιο έχει η Ελίζα. The Raven. Κανείς άλλος έχει κάτι το Raven? Όχι. Raven. 1,
Τέλος πάντων, το μικρόφωνο ακούγεται μια χαρά, πιστεύω. Θα με ακούτε δυνατά, γιατί κάποιος είχε κάνει παράπονο ότι δεν ακούγομαι και το παρατήρησε και ο ίδιος. Δεν ξέρω από αυτήν την πίστα. Τι θα γράφει μάλλον. Τι κάνετε? Έλεος. Δεν ξέρουν γκρι από αυτήν την πίστα. Πρώτο αίμα μας πήρανε. Τους φάγαμε κι εμείς έναν. Χωράω πάνω. Πάρε αυτά πράγματα. Αφήστε τα. Να μαζέψω 3. Όχι. Αυτή όμως όχι. Ωραία. Είναι νεκρός αυτός αν είμαι στο τάφερ. Αλήθεια. Αλήθεια τώρα. What the fuck, πόσα άτομα ήταν μαζεμένα εκεί. Θα σπάζω δικαιολόγο, πρώτη φορά παίζουν σε αυτήν την πίστα. Ναι. Αυτή η πίστα σχετικά γρήγορα λύγει. Γι' αυτό δεν την προτιμώ. Να μαζέψω 3. Ναι, θα ψοφούσα, τουλάχιστον να άσκαγα λίγο damage. Πρέπει να πηγαίνουμε όλο το team μαζί. Τώρα θα βαρέσει κανένα τερατάκι. Για να δούμε. Κάτσα κάνω μπει να μην ψοφήσω.
ματιά μου έχουμε. Α, κατάλαβα. Αυτό μόλις τώρα δεν είπα εγώ. Δεν χρειάζεται να το πεις κι εσύ. Γιατί τουλάχιστον νικάμε 77-137. Εσύ να μπορείς φάτονα κιόλας. Εντάξει. Πάμε Λίζ. Έχουμε για βοήθεια. Μου ήθελα να το σώσω και δεν μπόρεσα. Και ψόφισα κι εγώ. Και σου μην ψοφίσεις. Έτσι, μπράβο. Οχ. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Βάλτε παιδιά γρήγορα. Τώρα πώς το πήρε ο Zed. Δεν πειράζει. Έλα, άλλα δύο θέλω. Άλλο ένα για να πάω να δώσω ξύλο. Ωραία. Φύγαμε για ξύλο. Τώρα είμαι σχετικά πολύ επικίνδυνος. Ένα να βρω. Σε αυτή την πίστα δεν σε πολύ νοιάζω τα kill και αν έχεις καλό σκορ. Το καλό είναι τουλάχιστον να νικήσεις. Γιατί ανεβάζεις πολύ τους παίχτες σου. Την έχει. Δεν τα κατάφερε. Κρίμα. Ωραία. Καλή με βόλεψε. Ή φταίει η πίστα. Παραλίγο ένα μέτρο και... Πού με έπιασε? Α, εδώ ήμουν. Αϊ.
Γίνονται και αυτά. Γίνονται. Τι ζωή τώρα να βγάλω. Δεν έχει κάτι το... Άλλο αυτό που δίνει και λίγο τάγκ. Γιατί δεν γίνεται. Η Ελίζα συνεχίζει εκεί. Ναι. Ελπίζω να μην πεθάνω. Ζετ. Καλό. Καλό. Πολύ καλό. Πάρα πολύ ωραίο. Έχω και εγώ. Θα το εκμεταλλευτώ. Άλλο για να πεθάνω. Μεγάλη χαζομάρα, μεγάλη χαζομάρα. Δεν λέει πόση ώρα γράφω. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εδώ είναι όποιος προλάβει. Αν προλάβεις το kill, το πρόλαβες. Αν δεν το προλάβεις, δεν το προλάβεις. Εντάξει, νικήσαμε. Ένα πόντο. Έλα, το πήρα. GG. Ας ρωτήσω, θα πούμε κι άλλο. Κουτί. Τι έκλειδη. Πιστεύω ανοίγω. Πιστεύω. Λάφυρα. Όχι. Αλλά κοιτάξτε σκηνή έχω. Εγώ βέβαια μαζεύω για Βέιν. Πουλήσω αυτό, πουλήσω αυτό. Εγώ τώρα δεν ξέρω τι να κάνω. Κρατάω. Οκ. Θα μπούμε κι άλλο. Για να δούμε. Μπούμε κι άλλο. Οκ. Πες μου ότι θα μπούμε normal. Το βίντεο θα είναι πολύ μεγάλο. Με λίγο έχω μια δουλειά.
επέστρεψα. Θα μπούμε πεντά, θα δω τι θα γίνει. Αν δεν ξέρει. Πού είναι ο Πέτρος? Τέλος
Συγγνώμη αν καθυστερούσε, αλλά πάνε πιο μπροστά το βίντεο. Θα είναι δύσκολο το παιχνίδι, αλλά πιστεύω ότι θα το καταφέρουμε. Γιατί είναι το καλό team. Όσοι δεν το έχετε καταλάβει, SXP Γιάννης 23 είναι φίλος μας και είμαστε τετράδα. Θα μπαίνει και ένας άλλος, αλλά τελικά δεν μπήκε. Κάτω ξέρω να παίζω αρκετά καλά, για να δω, την έχω πάει κανένα level, όχι. Τέλος πάντων. Αλλά με την κάρμα άμα όπλα. Πήγε καλά αυτό. Κατά λάθος. Γιατί είναι έτσι αυτά, ένα το φτιάξει. Έλα. Όχι, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τι έχει βγάλει, εντάξει. Ποιο άνοιξε ότι μου, όχι ρε φίλε μου, όχι ρε φίλε, ποιο άνοιξε. Γιατί αυτό. Όχι. Μπάγκαρε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά έχει μπαγκάρει. Τι να κάνουμε. Τόσο τέλεια. Τώρα πώς θα φτιάξει αυτό, δεν ξέρω. Ελπίζω να είναι μόνο για αυτό το game. Μπράβο, τι μου. Φάγαμε. Όχι. Έπρεπε να συνεχίζει να μπαράει. Από αρχή. Βάρα τίμω. Βάρα τίμω, ψοφίσω, βάρα τίμωση.
Βάρα, φάτον εσύ. Μην το χάσεις. Μην το χάσεις. Πόρε, τι μου είσαι. Είσαι τι... Noob. You are idiot. Odds. Nice. Ωραία, μπράβο. Ένας που είναι ξύπνιος. Κι άλλοι είναι ξύπνοι, άλλο ότι μου κοιμάται. Είναι ο μόνος που κοιμάται. Και τι βαράει εμένα. Ρε Θεέ μου. Φτάω στο live κατευθείαν του Τίμου. Όχι ρε. Τώρα όλη εσύ να μας έρθει, να είμαστε νεκροί. Γι' αυτό την κάνουμε. Εσύ ξέρω ότι θα έρθεις, είμαι έτοιμος. Εντάξει, δεν με πέτυχε. Είμαι τυχερός. Δεν είχε μια MF να πάρει, μια Vayne, μια Caitlyn. Πήρε Τίμο. Δεν λέω, καλός είναι και ο Τίμο, αλλά αφού με Τίμο δεν το έχεις, γιατί παίζει. Βλέπει ότι τρώω ξύλο εκείνος. Όχι, τη Λουξ θα φάω. Έτοιμα 2 kill ήταν. Όχι ρε, δεν θα τα πάρω. Είμαι νουμπάς. Δεν μπορώ να καταλάβω τι μυαλό έχει αυτός. Τι μυαλό. Δύο φάρμ έχω μόνο και μόνο από τη γιου μου. Ούτε φάρμ το έχω πάρει. Λοιπόν, ο σκόρχη πόσο έχει, 14. Ευτυχώς έχει φάρμ. Δεν γίνεται. Κάθεται και βαράει, κάθεται και βαράει. Πόσο ηλίθιος παίζει να είναι αυτό. Φύγε, αφού έχεις λίγο life, φύγε. Φύγε. Ρε Θεέ μου. Τρελαθώ. Τρελαθώ. Δεν μπορώ άλλο με αυτούς μου μπάδες. Δεν μπορώ να δω και τι γίνεται στους άλλους. Ρε Θεέ μου. Να μου το μπάκτς. Μου. Πώς φορά μου το έκανα. Το είπα κιόλας γάμο του, το είπα κιόλας. Τον έκανα νόημα. Σήμα νόημα. Σήμα. Εκείνος όχι δεν τη Λουξ, απλώς πάνω στην Παναγία της. Καλά που έχω και αυτό το team. Καλά. Δεν μπορώ να κοιτάω και να χρειάσω. Θεέ μου. Θεέ μου, Θεέ μου.
ελπίζω να είναι win και defeat, να είναι, το αναβάζω στο βίντεο, δεν πειράζει. Ένα defeat. Οκ. Να. Κάτι κοιτούσα. Τι μου, έχει καμιά μαγεία. Και θα το χάσει κιόλας. Τι σφυρίζονται. Τι μάνα μου τις κάνει. Δεν τις χάνει. Το κόλπο που έμπλεξα. Άμμο. Τον έχω τώρα. Ούτε ξέρω. Έχασα μαγεία. Κατά λάθος το πήρα, αλλά τι να κάνουμε, αλλιώς δεν βγαίνει. Φύγε. Τι μου ιδιot. Εγώ γιατί πάω από εδώ. Πάμε. Με έπιασε τώρα. Ξανά άλλα. Πούστε, δεν έχω ability. Δεν έχω ability, κολόφαρδε. Το Z φοβάμαι που είμαι στα χόρτα. Νάτς. Το ξέρω. Αμήν. Έρχεται το Τίμο. Και θα ψοφήσει. Αλήθεια. Στον με πετυχαίνει. Καθυστερημένο. Είναι καθυστερημένο το παιδί. Καθυστερημένο. Δεν υπάρχει. Φάτινα τουλάχιστον ρε και γάμα. Ωχ. Παίζει να χάσουμε. Ζει.
Report Timo. Report Timo. Μη. Έρχομαι. Τίμο είναι τελείως ηλίθιος. Φύγε. Φύγε. Μην πας και εσύ μόνος ρε. Μην πας και εσύ. Έχουμε τον έναν, αποκτήσαμε και τον άλλο. Τα νεύρα μου. Για εσάς μου. 2 game νίκη και 1 ήττα. Δεν πέρασε τόση ώρα βίντεο, εγώ θα το ανεβάσω. Δεν μπορώ να δω κιόλας τι κάνει αυτός. 3-0. Πρόσχετή μου γιατί νευριάζω. Να είμαστε... Αρχίσανε τα όργανα ψόφισης τώρα. Nice. Ωραία, γλίτωσα. Μια χαρά τα πηγαίναμε στα game ρε. Τώρα τι έχει γίνει. Αν ξέρω τι έχει γίνει, πήγα support. Τουλάχιστον πήγαινα με έναν δικό μας support, γιατί εκείνος τουλάχιστον ήξερε να παίζει. Χάσαμε. Εκτός αντιθούμε. Εκτός αντιθούμε. Γιατί αυτά τα item που έχω δεν είναι τίποτα. 104 ability. Μετά τα 150 αρχινάω να κόβω. Τρελαθώ. Δεν το έχει το παιδί. Δεν το έχει. Έχουμε γαμηθεί μας. Δεν πάνε στα lane τους. Γιατί υπάρχει ένας χολοτήμο γαμό να ψοφήσει που δεν ξέρει να παίζει. Και έχει 57. Νευριάζω. Να μην το χάσουμε.
τώρα σωθήκαμε. Μη τώρα. Μη και εσύ, μη και εσύ, μη και εσύ. Μη και εσύ. Όλα φταίει ο Τίμο. Για όλα φταίει ο Τίμο. Τι να πατήσω πάλι tab. Δέκα ένα κόρκι. 10. Πέντε, 8. All mid. Now. Τώρα. Την κάρμα κάνω θαύματα, αλλά πρέπει να έχω και ένα ping. Ένας μόνο, αμάει το παιχνίδι. Ένας συγκεκριμένος, αμάει το παιχνίδι. Γι' αυτό δεν θέλω να ανεβάζω συνεχόμενα βίντεο. Θα πούμε κι άλλο, να μην το κλείσω. Μια ήττα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ας συνεχίσουμε εμείς να παίζουμε. Αν παίξουμε κι άλλο game, βασικά. Και αν δεν παίξουμε, σχεστικά. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και μια εγγραφή. Bye.